Για την ομάδα φορά στα νερά μπορεί να είναι οποιαδήποτε εκδήλωση, γιατί ξεκινάμε και πάλι από το μηδέν. Και αυτό το οποίο κάνουμε κάθε χρονιά είναι να προσπαθούμε να ξεπεράσουμε αυτό το οποίο κάνουμε την προηγούμενη. Το να είσαι τελικά σε μια ομάδα σαν το Εντεξάρτες είναι κάτι το οποίο σε κάνει να νιώθεις τόσο όμορφα σημαντικός και δημιουργικός, που όσο αχαρτογράφητο κι αν είναι για σένα αυτό σαν εμπειρία, θέλεις να τη ζεις μέρα με τη μέρα, στιγμή τη στιγμή, γιατί μέσα από αυτήν πολλές φορές γνωρίζεις λίγο καλύτερα και τον ίδιο στον εαυτό. Μας αγαπάνε γιατί νομίζω ότι καταλαβαίνουν ότι αυτό το οποίο φτιάχνουμε εμείς σαν ομάδα με τόσο μεγάλη αγάπη είναι πραγματικά κάτι αξιόλογο και ταυτίζονται πολλές φορές με το όραμά μας. Και είναι πολύ σημαντικό ότι έχουμε καταφέρει να έχουμε ένα καταπληκτικό κοινό, το οποίο στις εταιρείες αρέσει και θέλουν να είναι κοντά. Σύνολο ανθρώπων από διαφορετικούς χώρους, από διαφορετικούς κόσμους ίσως, με διαφορετική αρχή, να έρχονται όλοι μαζί παρέα, εμπνευσμένοι από τον κοινό στόχο και κινητοποιημένοι από αυτό για να πετύχουν τελικά τον τελικό σκοπό. Και κάπως έτσι έχει η επιτυχία. Μην με ρωτήσεις πώς γίνεται αυτό. Νομίζω ότι κάθε μέρα το δοκιμάζουμε και το μαθαίνουμε στην πράξη. Τι θα έγραφα σε ένα τρίγger την ομάδα του Εντεξάρτες? Δεν ξέρω. Τα άτομα της ομάδας είναι τόσο διαφορετικά μεταξύ τους, που πραγματικά δεν νομίζω ότι μπορώ να το περιγράψω 140 χαρακτήρες. Και αυτό είναι νομίζω και η μεγαλύτερη αξία αυτής της ομάδας. Η διαφορετικότητα που υπάρχει μεταξύ μας είναι κάτι το οποίο βγαίνει και στο event και αυτό το οποίο